Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Η υπόθεση που θα αναλύσουμε εκτείνεται σε πολλά χρόνια και περιλαμβάνει ένα πλέγμα από ανθρώπινες σχέσεις, οικονομικά συμφέροντα, απελπισία και τελικά ένα από τα πιο σοκαριστικά εγκλήματα που έχουν καταγραφεί στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Στο επίκεντρο βρίσκεται ο Βασίλης Κοκκίνης, ένας πρώην ναυτικός που δολοφονήθηκε με βίαιο τρόπο και βρέθηκε νεκρός σε έναν καταψύκτη μέσα στο διαμέρισμα που νίκιαζε η πρώην σύζυγός του. Οι συνθήκες της δολοφονίας, η εξαφάνιση της γυναίκας και οι ύποπτες οικονομικές της συναλλαγές μετέτρεψαν την υπόθεση σε μια σύνθετη και πολυδιάστατη αστυνομική και δικαστική μάχη. Ο Βασίλης Κοκκίνης γεννήθηκε και μεγάλωσε σε μια τυπική ελληνική οικογένεια της μεσαίας τάξης. Από νεαρή ηλικία αποφάσισε να ακολουθήσει την καριέρα του ναυτικού, μια δουλειά που, αν και απαιτητική, του προσέφερε τη δυνατότητα να ταξιδέψει και να εξασφαλίσει μια οικονομικά άνετη ζωή. Στα χρόνια της θητείας του στη θάλασσα κατάφερε να συγκεντρώσει σημαντικά κεφάλαια, τα οποία επένδυσε σε ακίνητα και τραπεζικούς λογαριασμούς. Η ζωή του όμως άλλαξε όταν σε ένα από τα ταξίδια του γνώρισε μια γυναίκα από τη Βουλγαρία, την Ανέλεια. Ο Βασίλης συνάντησε την Ανέλεια στη Βουλγαρία κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού του το 1997. Η γοητευτική, νεότερη γυναίκα από τη Βάρνα τον κέρδισε με την πρώτη ματιά. Ήταν 44 ετών τότε, με μια καλή οικονομική κατάσταση και την πρόθεση να δημιουργήσει οικογένεια. Η σχέση τους προχώρησε γρήγορα και δεν πέρασε πολύς καιρός μέχρι να την παντρευτεί και να τη φέρει στην Ελλάδα. Αν και φαινόταν ότι ο γάμος τους είχε όλα τα φόντα για να είναι ευτυχισμένος, οι πρώτες ενδείξεις ότι κάτι δεν πήγαινε καλά άρχισαν να εμφανίζονται. Φίλοι και συγγενείς του Βασίλη περιγράφουν την Ανέλεια ως μια γυναίκα που από την αρχή έδειχνε μεγάλο ενδιαφέρον για τα χρήματα και την περιουσία του συζύγου της. Παρά την ανησυχία αυτών που ήταν κοντά στο Βασίλη, εκείνος δεν ήθελε να δει την πραγματικότητα. Την αγάπησε βαθιά και την εμπιστεύθηκε απόλυτα. Το 2023, η Ανέλεια και ο Βασίλης απέκτησαν έναν γιο, τον οποίο έκαναν μέσω εξωσωματικής γονιμοποίησης. Η γέννηση του παιδιού, παρόλο που ήταν ένα ευτυχές γεγονός για τον Βασίλη, δεν μπόρεσε να βελτιώσει τη σχέση τους, που ήδη βρισκόταν σε κατηφορική πορεία. Οι καυγάδες άρχισαν να γίνονται όλο και πιο συχνοί, κυρίως για οικονομικά ζητήματα. Η Ανέλεια άρχισε να απαιτεί όλο και περισσότερα χρήματα από τον Βασίλη, ενώ ταυτόχρονα φαινόταν να κάνει αλόγιστες δαπάνες. Η κρίσιμη καμπή στη σχέση τους ήρθε όταν ο Βασίλης ανακάλυψε ότι η Ανέλεια είχε πάρει από κοινούς τραπεζικούς λογαριασμούς μεγάλα χρηματικά ποσά χωρίς την έγκρισή του. Ήταν ένα σοκ για τον Βασίλη, που μέχρι τότε πίστευε ότι η γυναίκα του απλά αντιμετώπιζε οικονομικές δυσκολίες και χρειαζόταν περισσότερη υποστήριξη. Ο Βασίλης είχε ανοίξει έναν τραπεζικό λογαριασμό στο όνομα του γιού τους, με σκοπό να διασφαλίσει το μέλλον του παιδιού τους. Είχε τοποθετήσει στο λογαριασμό αυτό αρκετές εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ, που προέρχονταν από τη σκληρή δουλειά του ως ναυτικός και την κληρονομιά από τον πατέρα του. Όμως, όταν ανακάλυψε ότι η Ανέλεια είχε τραβήξει ένα μεγάλο ποσό από το λογαριασμό αυτό, χωρίς τη συγκατάθεσή του, η σχέση τους διαλύθηκε οριστικά. Ο Βασίλης κατέθεσε μήνυση κατά της Ανέλειας για υπεξαίρεση και πλαστογραφία, κατηγορώντας την ότι είχε πλαστογραφήσει την υπογραφή του για να αποκτήσει πρόσβαση στον λογαριασμό. Η δικαστική διαμάχη που ακολούθησε δεν ήταν εύκολη, αλλά ο Βασίλης κατάφερε να κερδίσει την επιμέλεια του παιδιού τους, κάτι που οδήγησε την Ανέλεια να φύγει από την Ελλάδα μαζί με το παιδί. Μετά την απομάκρυνσή της από το Βασίλη, η Ανέλεια επέστρεψε στη Βουλγαρία μαζί με το παιδί, προσπαθώντας να αποκτήσει τον πλήρη έλεγχο της ζωής τους και των περιουσιακών στοιχείων που είχαν απομείνει. Παρά τις δικαστικές αποφάσεις που έδιναν την επιμέλεια στον Βασίλη, η Ανέλεια βρήκε τρόπο να διατηρήσει τον γιο της μακριά από τον πατέρα του. Η κατάσταση έγινε ακόμα πιο δραματική όταν ο Βασίλης ανακάλυψε ότι η Ανέλεια είχε προσφύγει στα βουλγαρικά δικαστήρια, καταφέρνοντας να κερδίσει την επιμέλεια του παιδιού εκεί,
με το πρόσχημα ότι ζούσε στη Βουλγαρία και είχε εκεί οικογενειακή υποστήριξη. Η δολοφονία του Βασίλη ήταν το αποκορύφωμα μιας σειράς τραγικών γεγονότων που είχαν ξεκινήσει πολλά χρόνια πριν. Όλα κατέληξαν σε ένα βράδυ το 2015, όταν ο Βασίλης πήγε στο διαμέρισμα της Ανέλειας για να δει το παιδί του. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες που ακολούθησαν αργότερα, η Ανέλεια είχε ήδη οργανώσει τη δολοφονία του, με τη βοήθεια 3 Ρουμάνων συνεργών που είχε προσλάβει για τον σκοπό αυτό. Η δολοφονία του Βασίλη έγινε τη νύχτα της πρωτοχρονιάς του 2015. Ο Βασίλης είχε δεχθεί πρόσκληση από την Ανέλεια να έρθει στο διαμέρισμα για να περάσει χρόνο με τον γιο τους και να συζητήσουν για το μέλλον του παιδιού. Εκείνοι όμως, μαζί με τους συνεργούς της, τον παγίδευσαν. Οι συνεργοί της Ανέλειας τον έδεσαν χειροπόδαρα και τον χτύπησαν στο κεφάλι με ένα βαρύ αντικείμενο, πιθανόν ένα τηγάνι. Στη συνέχεια τον τοποθέτησαν σε έναν καταψύκτη, αφού πρώτα τον τύλιξαν με σελοφάν και μονοτική ταινία, καθιστώντας αδύνατο για τον Βασίλη να κινηθεί ή να αντιδράσει. Ο θάνατός του προήλθε από ασφυξία, καθώς οι δράστες είχαν κλείσει το στόμα και τη μύτη του με μονοτική ταινία και του είχαν βάλει μια σακούλα στο κεφάλι. Μετά τη δολοφονία, η Ανέλεια εξαφανίστηκε από την Ελλάδα και κατέφυγε στη Βουλγαρία, παίρνοντας μαζί της τον γιο τους και τα χρήματα που είχε καταφέρει να κλέψει από τους κοινούς τους λογαριασμούς. Η αστυνομία της Ελλάδας, σε συνεργασία με την Ιντερπολ, ξεκίνησε μια διεθνή επιχείρηση για τον εντοπισμό της. Η Ανέλεια βρέθηκε τελικά στα σύνορα της Βουλγαρίας με τη Ρουμανία, όταν προσπάθησε να περάσει τα σύνορα με πλαστά έγγραφα. Συνελήφθη και οδηγήθηκε στις ελληνικές αρχές, όπου κατηγορήθηκε για ανθρωποκτονία από πρόθεση και κλοπή μεγάλων χρηματικών ποσών. Η δίκη της Ανέλειας και των συνεργών της ξεκίνησε το 2017, με όλες τις λεπτομέρειες της φρικτής δολοφονίας να αποκαλύπτονται στο δικαστήριο. Οι μαρτυρίες των συνεργών έφεραν στο φως το σχέδιο που είχε καταστρώσει η Ανέλεια για να εξοντώσει τον πρώην σύζυγό της και να βγει κερδισμένη οικονομικά. Η 26χρονη φίλη της Ανέλειας, η οποία συνελήφθη και ομολόγησε την ανάμειξή της, παραδέχθηκε ότι είχε λάβει 3.000 ευρώ για να βοηθήσει τη φίλη της να βρει τους κατάλληλους ανθρώπους που θα σκότωναν τον Βασίλη. Οι δολοφόνοι ήταν 3 Ρουμάνοι, τους οποίους έφερε σε επαφή η 26χρονη, με σκοπό να βοηθήσουν στην εκτέλεση του φρικτού σχεδίου. Οι μαρτυρίες των συνεργών έδωσαν λεπτομέρειες για την άγρια βία που χρησιμοποιήθηκε κατά τη διάρκεια του εγκλήματος, ενώ αποκαλύφθηκε και η απελπισμένη προσπάθεια του θύματος να ξεφύγει από τη φρικτή μοίρα που του επιφύλαξαν. Σύμφωνα με όσα υπόθηκαν στο δικαστήριο, οι Ρουμάνοι δράστες έδωσαν στον Βασίλη ένα ποτό που περιείχε υπνοτικά χάπια για να τον καταστήσουν ανίκανο να αντιδράσει. Όταν εκείνος κατάλαβε τι συνέβαινε και προσπάθησε να αμυνθεί, τον χτύπησαν βάναυσα στο κεφάλι με ένα οικιακό σκεύος, πιθανόν τηγάνι. Αφού ο Βασίλης έχασε τις αισθήσεις του, οι δράστες τον έδεσαν χειροπόδαρα με μονοτική ταινία και τύλιξαν το σώμα του με νάιλον συσκευασία. Είχαν κλείσει τη μύτη και το στόμα του με ταινία, γεγονός που προκάλεσε τον θάνατό του από ασφυξία. Στη συνέχεια, το πτώμα του τοποθετήθηκε στον καταψύκτη, όπου και βρέθηκε ένα χρόνο αργότερα από το ΣΕΚΕΚ και τον δικαστικό επιμελητή. Η φίλη της Ανέλειας ανέφερε επίσης ότι την ώρα της δολοφονίας η ίδια και το παιδί του Βασίλη βρίσκονταν στο μπαλκόνι, ώστε το παιδί να μην αντιληφθεί τι συνέβαινε. Μάλιστα η γυναίκα παραδέχθηκε ότι προσπαθούσε να μιλά δυνατά στο παιδί για να καλύψει τους ήχους της δολοφονίας που διαδραματίζονταν στο εσωτερικό του σπιτιού. Από την πλευρά της, η Ανέλεια αρνήθηκε όλες τις κατηγορίες και προσπάθησε να παρουσιάσει τον εαυτό της ως θύμα της κατάστασης, ισχυριζόμενη ότι δεν είχε καμία ανάμειξη στην υπόθεση. Παρά τα όσα υπόθηκαν στο δικαστήριο, επέμεινε ότι δεν ήταν εκείνη που σχεδίασε ή εκτέλεσε το έγκλημα, αλλά οι κατηγορίες σε βάρος της ήταν σαρωτικές. Το Μεικτό Ορκωτό Δικαστήριο της Αθήνας δεν πίστηκε από τους ισχυρισμούς της Ανέλειας και την έκρινε ένοχη για ανθρωποκτονία από πρόθεση, εκμετάλλευση της περιουσίας του θύματος και για συμμετοχή σε σχέδιο που οδήγησε στον φρικτό θάνατο του Βασίλη Κοκκίνη. Το δικαστήριο επέβαλε στην Ανέλεια την ποινή της ισόβιας κάθυρξης, αναγνωρίζοντας τον ψυχρό και υπολογισμένο χαρακτήρα του εγκλήματος. Όσον αφορά τη 26χρονη φίλη της, το δικαστήριο την έκρινε επίσης ένοχη για συνέργεια σε ανθρωποκτονία
και της επέβαλε ποινή κάθυρξης 18 ετών. Η κατηγορία της ανθρωποκτονίας από πρόθεση μετατράπηκε σε απλή συνέργεια, καθώς το δικαστήριο δέχθηκε ότι δεν συμμετείχε άμεσα στη δολοφονία, αλλά βοήθησε στην οργάνωση του εγκλήματος και στη συνεννόηση με τους εκτελεστές. Οι 3 Ρουμάνοι δολοφόνοι δεν συνελήφθησαν αμέσως, καθώς είχαν καταφέρει να διαφύγουν από τη χώρα μετά τη δολοφονία. Ωστόσο, εκδόθηκαν διεθνή εντάλματα σύλληψης για την καταδίωξή τους, με την ελπίδα ότι θα συλληφθούν και θα οδηγηθούν στη δικαιοσύνη. Ένας από τους δράστες συνελήφθη αργότερα σε μια άλλη χώρα της Ευρώπης και καταδικάστηκε για τη συμμετοχή του στο έγκλημα. Μία από τις πιο τραγικές πτυχές αυτής της υπόθεσης ήταν ο αντίκτυπος που είχε το έγκλημα στον γιο του Βασίλη και της Ανέλειας. Το παιδί, που τότε ήταν μόλις 12 ετών, βίωσε όχι μόνο την απώλεια του πατέρα του με φρικτό τρόπο, αλλά και την απομάκρυνση της μητέρας του από τη ζωή του, καθώς εκείνη φυλακίστηκε για το έγκλημα. Το παιδί βρέθηκε ξαφνικά μόνο, χωρίς γονική υποστήριξη, και οι κοινωνικές υπηρεσίες της Βουλγαρίας ανέλαβαν την επιμέλειά του. Οι δικηγόροι της υπεράσπισης προσπάθησαν να πείσουν το δικαστήριο να μην απομακρύνει πλήρως το παιδί από τη μητέρα του, υποστηρίζοντας ότι ο ψυχικός αντίκτυπος στον γιο της Ανέλειας θα ήταν τεράστιος εάν έχανε και τους 2 γονείς. Ωστόσο, το δικαστήριο αποφάσισε ότι το συμφέρον του παιδιού ήταν να μεγαλώσει μακριά από τη μητέρα του, η οποία είχε καταδικαστεί για τη συμμετοχή της στη δολοφονία του πατέρα του. Το παιδί, πλέον έφηβος, φιλοξενήθηκε σε ίδρυμα ανηλίκων στη Βουλγαρία, ενώ συγγενείς από την πλευρά του πατέρα του προσπάθησαν να αποκτήσουν την επιμέλειά του. Το δικαστήριο ανέθεσε προσωρινή κηδαιμονία στο ίδρυμα, αλλά η υπόθεση της επιμέλειας συνέχισε να εξετάζεται στα βουλγαρικά και ελληνικά δικαστήρια για πολλά χρόνια μετά. Η υπόθεση αυτή, αν και κατέληξε σε καταδίκες, δεν έκλεισε οριστικά στα ελληνικά δικαστήρια. Οι κατηγορούμενες άσκησαν έφεση και η δίκη σε 2ο βαθμό ξεκίνησε το 2019 στο μεικτό ορκωτό εφετείο. Η Ανέλεια και οι φίλοι της εμφανίστηκαν ξανά ενώπιον της δικαιοσύνης, με νέους δικηγόρους και διαφορετική στρατηγική υπεράσπισης. Κατά τη διάρκεια της δίκης στο εφετείο, οι κατηγορούμενες προσπάθησαν να μειώσουν τις ποινές τους, επικαλούμενες νέα στοιχεία και ισχυριζόμενες ότι δεν συμμετείχαν ενεργά στη δολοφονία. Η Ανέλεια προσπάθησε να παρουσιάσει τον εαυτό της ως αθώο θύμα μιας συνωμοσίας, ενώ η φίλη της ισχυρίστηκε ότι η συμμετοχή της περιοριζόταν σε συνεννοήσεις και δεν είχε πρόθεση να συμμετάσχει στη δολοφονία. Το δικαστήριο αναγνώρισε ορισμένα ελαφρυντικά για την Ανέλεια, ειδικά όσον αφορά τον σύνομο βίο της πριν από το έγκλημα, και μείωσε την ποινή της από ισόβια σε 15 χρόνια κάθυρξης. Παρά το γεγονός ότι το έγκλημα παραμένει αποτρόπαιο, η μείωση της ποινής προκάλεσε αντιδράσεις από την οικογένεια του θύματος, που θεώρησε ότι η δικαιοσύνη δεν είχε αποδοθεί πλήρως. Η 26χρονη φίλη της Ανέλειας, που είχε καταδικαστεί σε 18 χρόνια κάθυρξης, επίσης κατάφερε να μειώσει την ποινή της σε 6 χρόνια, κάτι που της επέτρεψε να αφαιθεί ελεύθερη, καθώς είχε ήδη εκτίσει το μισό της ποινής κατά τη διάρκεια της κράτησής της. Ένας από τους σημαντικότερους συνεργούς της Ανέλειας, ο Ρουμάνος που είχε διαφύγει μετά το έγκλημα, συνελήφθη αργότερα και δικάστηκε ξεχωριστά. Στη δίκη του, το δικαστήριο του αναγνώρισε το ελαφρυντικό του προτέρου εντύμου βίου, με αποτέλεσμα να καταδικαστεί σε 14 χρόνια κάθυρξης για τη συμμετοχή του στο έγκλημα. Η δικαστική αυτή διαδικασία, που διήρκεσε αρκετά χρόνια, επανέφερε στην επιφάνεια το φρικτό έγκλημα και επηρέασε βαθιά την ελληνική κοινωνία. Το θύμα, ένας άνθρωπος που αγάπησε και εμπιστεύθηκε τη γυναίκα του, βρέθηκε παγιδευμένος σε έναν καταψύκτη, ως αποτέλεσμα ενός σχεδίου που οργανώθηκε με ψυχρή ακρίβεια. Αυτή η υπόθεση άφησε πίσω της μια βαριά κληρονομιά, τόσο για την οικογένεια του Βασίλη Κοκκίνη, όσο και για την ελληνική κοινωνία γενικότερα. Το έγκλημα αυτό υπενθύμησε σε όλους μας πόσο επικίνδυνη μπορεί να γίνει η ανθρώπινη φύση όταν μπλέκονται οικονομικά συμφέροντα, οικογενειακές συγκρούσεις και συναισθηματική εκδίκηση. Ο γιος του Βασίλη και της Ανέλειας παραμένει το μεγαλύτερο θύμα αυτής της τραγικής ιστορίας, καθώς είδε τον πατέρα του να δολοφονείται και τη μητέρα του να καταδικάζεται για το έγκλημα. Τα ψυχικά τραύματα που υπέστη είναι βαθιά και ίσως να μην μπορέσει ποτέ να τα ξεπεράσει πλήρως.
Παράλληλα, η υπόθεση αυτή άνοιξε μια ευρύτερη συζήτηση για τα προβλήματα στις διαπροσωπικές σχέσεις, το ρόλο της δικαιοσύνης και το πώς η απληστία μπορεί να οδηγήσει σε πράξεις βίας και καταστροφής. Η ιστορία του Βασίλη Κοκκίνη και της Ανέλειας αποτελεί μια σκληρή υπενθύμηση ότι οι σχέσεις μπορούν να καταστραφούν από το πάθος, την απληστία και την εκδίκηση. Οι άνθρωποι που νομίζουμε ότι γνωρίζουμε καλά μπορεί να κρύβουν μέσα τους σκοτεινές πτυχές που εκδηλώνονται μόνο όταν βρεθούν κάτω από πίεση ή όταν αισθανθούν ότι μπορούν να κερδίσουν κάτι από την καταστροφή του άλλου. Αν σας άγγιξε αυτή η ιστορία και θέλετε να δείτε περισσότερες αναλύσεις σαν αυτή, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και να πατήσετε like. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας μέχρι το τέλος.